Γεια σας! Περνάμε στην πιο επικίνδυνη περίοδο του μήνα, που περιλαμβάνει ανατροπές, σοκ, διασπάσεις, ρήξεις, χάος, ξαφνικές ανατρεπτικές ειδήσεις που αφορούν αρχηγούς κρατών και κυβερνήσεων, διασημοτήτων, προσωπικότητων, ηθοποιών, γνωστών ατόμων γενικότερα. Και αυτό προέρχεται από τη σύνοδο του ήλιου με τον ουρανό. Άρα η εκκεντρικότητα, η ιδιορυθμία, η τάση για διασπάσεις και απελευθερώσεις θα είναι έντονη. Και σε συνδυασμό με το τετράγωνο της Αφροδίτης με τον Ποσειδώνα και το τετράγωνο του Άρη με τον Πλούτονα, τότε ο συνδυασμός εύκολα μιλά για εμπορικό πόλεμο που οδηγεί σε οικονομικές απώλειες, για πολεμικές ενέργειες γενικότερα, ακόμα και πολεμικές επιχειρήσεις επί εδάφους, Άρης στον Ταύρο. Ισχυρά φυσικά φαινόμενα, ισχυροί σεισμοί, πυροθύελλες, πυρκαγιές, εκρήξεις ηφαιστείων, ακραία φυσικά ή καιρικά φαινόμενα που φέρουν τεράστιο οικονομικό κόστος ή οδηγούν στην ανάγκη για παροχή ανθρωπιστικής βοήθειας, πολεμικές αποφάσεις που οδηγούν σε ρήξη ή χάος, τρομοκρατικές ή βίαιες επιθέσεις, οικονομικές εξαπατήσεις, αποκαλύψεις οικονομικών σκανδάλων, κυβερνοεπιθέσεις ή και σεξουαλικών σκανδάλων, σκανδάλων διαφθοράς, διαπλοκής, κυβερνοεπιθέσεις εναντίον τραπεζών ή εναντίον online τραπεζών, εναντίον τεχνολογικών εταιριών, εναντίον ηλεκτροπαραγωγικών σταθμών, τηλεοράσεων, τηλεοπτικών σταθμών, κυβερνοεπιθέσεις εναντίον data center ή τεχνολογικών οργανισμών γενικότερα, ξαφνικές σοκαριστικές ειδήσεις, ουρανός στους διδύμους ή ξαφνικές αποφάσεις ή αψυχολόγητες αποφάσεις από αρχηγούς κρατών και κυβερνήσεων. Ξεκίνησα περιγράφοντας το χρώμα της εβδομάδας, αλλά θα δούμε έτσι λίγο πιο αναλυτικά τι μπορούμε να περιμένουμε και ποιοι επηρεάζονται περισσότερο. Γενικά είναι μια εβδομάδα εξαιρετικά πλούσια σε όψεις. Ας βάλω και το ημερολόγιο να το βλέπετε. Ωραία. Και όταν μια εβδομάδα είναι αρκετά πλούσια σε όψεις, έχουμε και αρκετά πολλά γεγονότα. Έτσι, έχει και τις προϋποθέσεις για να μας καθυλώσει μπροστά στις τηλεοράσεις μας, για να μαθαίνουμε τις εξελίξεις σε σχέση με κάποιο σημαντικό γεγονός που πιθανότατα θα συμβεί, ξαφνικό, ανατρεπτικό, σοκαριστικό. Και όπως είπα ήδη, η εβδομάδα περιλαμβάνει και μια πολύ σημαντική μετακίνηση πλανήτη και το ξεκίνημα ενός επίσης σημαντικού ετήσιου συνοδικού κύκλου, που όπως θα δούμε στη συνέχεια είναι μεγάλης σημασίας. Τη εβδομάδα αυτή έχουμε σύνολο 11 κύριες όψεις και αυτές δεν περιλαμβάνουν τις όψεις της σελήνης. Οι όψεις είναι 12, αν υπολογίσουμε και το τετράγωνο της Αφροδίτης με τον Κρόνο, που θα κορυφωθεί στις 29 του μήνα, αλλά θα λειτουργά ήδη από τις 27. Η μετακίνηση πλανήτη αφορά τη μετακίνηση του ήλιου στο ζώδιο των Διδύμων και 3 μέρες μετά τη μετακίνηση του Άρη στο ζώδιο του Ταύρου και τη μετακίνηση της Αφροδίτης στο ζώδιο του Καρκίνου. Όταν ο Άρης και η Αφροδίτη άλλαξαν ζώδια την ίδια μέρα. Ο Άρης πέρασε από ζώδιο στο οποίο ήταν σε θέση κυβέρνησης σε ζώδιο στο οποίο βρίσκεται σε θέση αδυναμίας, άρα δεν λειτουργεί σωστά, και ο Άρης στον Ταύρο κυνηγά το χρήμα περισσότερο από οτιδήποτε άλλο, και η Αφροδίτη έφυγε από το ζώδιο των Διδύμων, ένα ουδέτερο ζώδιο, και πέρασε στο ζώδιο του Καρκίνου που της ταιριάζει περισσότερο σαν φύση. Ο ήλιος είναι ο μόνος πλανήτης που σταθερά κάθε μήνα αλλάζει ζώδιο. Και το ετήσιο πέρασμα του στους Διδύμους το 2026 είναι πιο σημαντικό, γιατί είναι η πρώτη φορά μετά από 80 χρόνια περίπου που θα περάσει στο ζώδιο αυτό και να υπάρχει μέσα στο ζώδιο και ο ουρανός. Ο ουρανός δεν έχει βρεθεί στο ζώδιο των Διδύμων εδώ και 84 χρόνια, αν και έκανε ένα μικρό δοκιμαστικό πέρασμα το περσινό καλοκαίρι.
Κατευθείαν με το πέρασμα του ο ήλιος θα βρεθεί σε σύνοδο με τον ουρανό, που σηματοδοτεί το ξεκίνημα του νέου συνοδικού κύκλου που διαρκεί ένα έτος και συμβαίνει για πρώτη φορά στο ζώδιο των Διδύμων μετά από 80 χρόνια. Είναι σημαντικό αυτό, γιατί ο ουρανός στο ζώδιο των Διδύμων είναι σε πολύ καλύτερη θέση. Του ταιριάζει περισσότερο. Ο ουρανός κυβερνά τον υδροχό, ζώδιο αέρα. Η Δίδυμη είναι ζώδιο αέρα. Ο ουρανός θεωρείται η ανώτερη οκτάβα του Ερμή. Ο Ερμής κυβερνά τους Διδύμους. Άρα βοηθά στην νόηση, στην αντίληψη, στο να βρούμε λύσεις, να κατεβάσουμε ιδέες έτσι out of the box. Μια ξαφνική αναλαμπή, μια επιφώτιση. Οπότε είναι σε πολύ καλύτερη θέση ο ουρανός σε αυτό το ζώδιο και σε σύνοδο με τον ήλιο, που σημαίνει ότι ο ήλιος είναι ο προβολέας, άρα το φως πέφτει πάνω στον ουρανό στους Διδύμους, σημαίνει ότι η εστίαση είναι στην επικοινωνία, στις πληροφορίες, στις ειδήσεις, στις αποφάσεις. Με το πέρασμά του όμως ο ήλιος θα ενεργοποιήσει αμέσως το χάρτη του περάσματος του ουρανού στους Διδύμους, ο οποίος είναι ένας χάρτης που συνδέεται με τη σύνοδο Κρόνου Ποσειδώνα στον Κριό, την μηδενική μοίρα Κριού, δηλαδή πάνω στον κοσμικό άξονα. Κορυφώθηκε στις 20 Φεβρουαρίου. Το τετράγωνο του Άρη με τον ουρανό που συνέβηκε στις 27 Φεβρουαρίου και με το χάρτη της Νέας Σελήνης που είχαμε πρόσφατα. Όλοι αυτοί οι χάρτες επηρέαζαν το οροσκόπιο του Τραμπ, της Αμερικής, του Νετανιάχου, του Ισραήλ, αλλά και άλλων χωρών που συμμετέχουν, που είναι τώρα στην επικαιρότητα. Που σημαίνει ότι όλοι αυτοί θα επηρεαστούν με το πέρασμα του ήλιου στους Διδύμους και λόγω του ότι είμαστε στον κύκλο της Νέας Σελήνης που τρέχει μέχρι τις 15 Ιουνίου, είναι πιθανόν όλος ο συνδυασμός να χρωματίζει ολόκληρο τον κύκλο. Δηλαδή γεγονότα που συνδέονται με τη σύνοδο ήλιου-ουρανού να τρέξουν καθ' όλη τη διάρκεια του κύκλου της Σελήνης. Ο ήλιος θα ενεργοποιήσει και τη σύνοδο Ερμή-ουρανού, που σημαίνει ότι όλα όσα ανάφερα την προηγούμενη εβδομάδα σε σχέση με το τι σημαίνει αυτή η όψη και το τι μπορεί να φέρει, ενεργοποιούνται ξανά. Ερμής ουρανός κορυφώθηκε στις 17 Μαΐου και είναι οι ξαφνικές ειδήσεις, οι σοκαριστικές ειδήσεις, οι ανατρεπτικές ειδήσεις, ξαφνικές ανατρεπτικές αποφάσεις, φανατισμός, προπαγάνδα, θέματα που αφορούν την τεχνολογία και το διαδίκτυο, τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, ξαφνικές πληροφορίες, μια αναλαμπή, μια επιφώτιση, το aha moment. Συνειδητοποιούμε πράγματα. Γρήγορες πληροφορίες έρχονται. Θα μπορούσε όμως να φέρει και ατυχήματα σε μέσα μαζικής μεταφοράς, ατυχήματα που να περιλαμβάνουν τρένα, ή λεωφορεία, ή και αεροπλάνα ή μικρά πτυτικά μέσα, ελικόπτερα, μικρά αεροπλάνα, drones. Θα μπορούσε να μιλάει για απεργίες, για διαμαρτυρίες που να αφορούν και μέσα μαζικής μεταφοράς, ατυχήματα ή ειδήσεις που να αφορούν τεχνολογία μικρών πτυτικών μέσων ή drone, τέτοια πράγματα. Θα μπορούσε να υπάρξει διακοπή ή προβλήματα στις επικοινωνίες επίσης, γιατί οι δίδυμοι έχουν να κάνουν με τις επικοινωνίες, τις τηλεφωνικές γραμμές. Ο Ερμής είναι επίσης το εμπόριο, οι διαπραγματεύσεις, οι εμπορικές πράξεις και η υπογραφή. Άρα ο συνδυασμός με τον ήλιο και τον ουρανό θα μπορούσε να φέρει και μια ξαφνική συμφωνία ή μια ιδιόρυθμη συμφωνία ή μια συμφωνία που επιβάλλεται και που ίσως δεν κρατήσει τελικά. Ο λόγος είναι ότι ο ουρανός βρίσκεται σε τρίγωνο με τον Πλούτονα, που είναι ανάδρομος στον υδροχό, άρα επαναφέρει ζητήματα παρελθοντικά, και εξάγωνο με τον Κρόνο και Ποσειδώνα στον Κριό. Άρα είναι μέρος του μεγαλύτερου αυτού σχηματισμού. Και ο ήλιος είναι ο αρχηγός του κράτους, οπότε οι ξαφνικές ειδήσεις θα μπορούσαν να αφορούν αρχηγούς κρατών και κυβερνήσεων, και ειδικά για τον πρωθυπουργό της Αγγλίας, τον Στάρμερ, που τελεί υπό πίεση από την περασμένη εβδομάδα, θα μπορούσαν να προκύψουν ξαφνικές ειδήσεις ή ξαφνική ρήξη ή ξαφνική διάσπαση ή ξαφνική αποχώρηση, ξαφνική παραίτηση, κάτι σαν πραξικόπημα. Γενικά θα μπορούσαμε να δούμε μεγάλη ανταλλαγή απόψεων και επικοινωνίες στο διαδίκτυο,
τα πληκτρολόγια να πάρουν φωτιά γενικότερα ή ένα συγκεκριμένο hashtag να παίξει πολύ εκείνες τις μέρες και να γίνει viral. Ο Ερμής πέρασε στους Διδύμους το Σάββατο 17 Μαΐου το μεσημέρι και συνάντησε τον ουρανό μερικές ώρες αργότερα, χαράματα Κυριακής, για ώρα Αθήνας και Λευκωσίας. Η σύνοδος Ερμή-Ουρανού έχει άμεση σχέση με τη Νέα Σελήνη σε σύνοδο με τον Αλκόλ. Να βάλω και τον χάρτη να τον βλέπουμε της Νέας Σελήνης. Δεν φαίνεται στο χάρτη ο Αλκόλ, αλλά είναι σε πολύ στενή σύνοδο με τη Νέα Σελήνη. Αλλά η Νέα Σελήνη ήταν και σε στενή σύνοδο με τον Ερμή της 28 και κάτι Ταύρου, που είναι σημαντική μοίρα και αυτή, γιατί σημαίνει ότι η θέση του Ερμή σχετίζεται με όλους αυτούς τους χάρτες που ήδη έχω αναφέρει, το πέρασμα του ουρανού στους Διδύμους, σύνοδο χρόνου Ποσειδώνα, το τετράγωνο Άρη Ουρανού, αλλά και προσωπικά επηρεάζει το χάρτη του Τραμπ, που έχει οροσκόπο στις 29 Λέοντα και Άρη στις 26, το χάρτη του, το μεσουράνημα του, που είναι στις 27 Ταύρου, άρα ο Ερμής ήταν σε ακριβή σύνοδο με το μεσουράνημα, το χάρτη του Νετανιάχου, που έχει και αυτός Άρη στις 26 Λέων, 29 Λέων μάλλον, σε σύνοδο με τον οροσκόπο του Τραμπ, το χάρτη του Ισραήλ, που έχει ήλιο στις 24 Ταύρου, άρα είναι μια πάρα πολύ σημαντική Νέα Σελήνη. Και ο Ερμής βρισκόταν σε πολύ κοντινή σύνοδο με τον ουρανό, που κορύφωσε μια μέρα και κάτι μετά. Άρα τώρα είναι η σειρά του ήλιου να επανενεργοποιήσει. Όπως είπα, η Νέα Σελήνη αυτή έγινε πάνω στο μεσουράνημα του Τραμπ. Ο Ερμής είναι σε πολύ στενή σύνοδο με το μεσουράνημα του. Άρα, στο χάρτη της Νέας Σελήνης, θα βάλω τη συναστρία να τη βλέπουμε. Οπότε, στο χάρτη της Νέας Σελήνης, ο Ερμής επίσης βρίσκεται στο μεσοδιάστημα Νέας Σελήνης και Ουρανού. Που σημαίνει, και αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί σημαίνει ότι αυτό το μεσοδιάστημα επηρεάζει άμεσα και το μεσουράνημα του Τραμπ. Και το μεσουράνημα είναι το κοινωνικό στάτους, η καριέρα, τα επιτεύγματα, το πώς μας βλέπει ο κόσμος. Είναι το πιο ορατό σημείο στο χάρτη μας. Άρα σημαίνει ότι αυτό το μεσοδιάστημα επηρεάζει άμεσα και το κοινωνικό του στάτους. Και το γεγονός ότι ο Ερμής βρίσκεται στο μεσοδιάστημα Νέας Σελήνης Ουρανού σημαίνει ότι όποτε ένας άλλος πλανήτης ενεργοποιήσει τον Ερμή σε αυτόν το χάρτη, τη θέση του Ερμή στο χάρτη της Νέας Σελήνης, σημαίνει ότι μπορούμε να περιμένουμε εξελίξεις σε θέματα που σχετίζονται με αυτόν τον κύκλο και τέτοια θέματα είναι πολύ πιθανόν να προκύψουν μέχρι τις 15 Ιουνίου ειδικότερα. Θα πω ποιες μέρες μέχρι και την Πανσέλινο θα αναφέρω ενεργοποιείται έντονα η Νέα Σελήνη. Γενικότερα όμως ο συνδυασμός αυτός Ερμής στο μεσοδιάστημα Νέας Σελήνης Ουρανού μας μιλά για σωματική αλλά και συναισθηματική νευρικότητα και ένταση, αντιδραστικότητα, αντιρρησίες, σε όσους επηρεάζει οικοϊγείας να προσέξουν έτσι την αυξημένη πίεση που θα μπορούσε να φέρει, γιατί υπάρχει και κίνδυνος καρδιακών προσβολών ή ανακοπής καρδίας με αυτόν τον συνδυασμό. Ή κάποιο εγκεφαλικό, βέβαια, πρέπει να υπάρχουν και άλλα στοιχεία στο χάρτη. Όμως αυτό είναι ένα θέμα που μπορεί να ακούσουμε γενικότερα. Να ακούσουμε κάποιες έτσι ξαφνικές άτομα γνωστά, διάσημα, προσωπικότητες, να πάθουν είτε εγκεφαλικών είτε κάποια καρδιακή προσβολή. Άρα σε πρακτικό κοσμικό επίπεδο, το διάστημα μέχρι τις 15 Ιουνίου θα μπορούσαμε να δούμε ένα νέο οικονομικό τεχνολογικό μοντέλο, κάποιες οικονομικές ειδήσεις που να σοκάρουν, κάποιες αλλαγές που να αφορούν τις τράπεζες και τις συναλλαγές, εξελίξεις που να αφορούν την τεχνητή νοημοσύνη και αυτοματοποίηση της οικονομίας και εργασίας. Δηλαδή μπορεί να ακούσουμε ότι απολύσεις υπαλλήλων και αντικατάστασή τους από AI. Θέματα που αφορούν ψηφιακό χρήμα, νέα συστήματα πληροφορίας, κυβερνοεπιθέσεις με οικονομικό αντίκτυπο. Π.χ. μια επίθεση σε ένα
αεροδρόμιο που να προκαλέσει μεγάλη έκταση μπλάκα του, να επηρεάσει τις πτήσεις, άρα να έχει και οικονομικό κόστος. Ξαφνικές ανατροπές στις αγορές, αστάθεια στις αγορές, πολλά πάνω κάτω, σαν καρδιογράφημα. Θέματα ελέγχου της πληροφορίας, προπαγάνδα, χειραγώγηση μέσω των μέσων μαζικής ενημέρωσης, αλλά και χρησιμοποίηση της τεχνητής νοημοσύνης για χειραγώγηση και χειριστικότητα, για να περάσουμε κάποια μηνύματα, ίσως και fake news. Και επειδή ο Ερμής είναι στον Ταύρο, σε αυτόν το χάρτη της Νέας Σελήνης, όλα αυτά αγγίζουν πρακτικά θέματα, δηλαδή το πορτοφόλι μας, την αγοραστική μας δύναμη, την καθημερινότητα, το αίσθημα ασφάλειας που νιώθουμε, το φαγητό που τρώμε ή τις πρώτες ύλες που είναι διαθέσιμες στα αποθέματα, την αγορά, την εργασία, τις αξίες γενικότερα, την επιβίωσή μας. Ο Ταύρος θέλει σταθερότητα, ο Ουρανός δεν αντέχει τη στασιμότητα. Άρα υπάρχει μια σύγκρουση, γι' αυτό άλλωστε και ο Ουρανός θεωρείται σε πτώση στο ζώδιο του Ταύρου, γιατί δεν θέλει με τίποτα τις αλλαγές στο ζώδιο του Ταύρου. Είναι το πιο αργό ζώδιο και καθυστερεί πάρα πολύ να κάνει αλλαγές, γιατί δεν του αρέσουν με τίποτα. Άρα ο Ερμής στο μεσοδιάστημα αυτό, Νέα Σελήνη Ουρανού, πιθανόν να δείχνει και τη σύγκρουση ανάμεσα στο παλιό και στο νέο, στο αναλογικό και το ψηφιακό, στην ασφάλεια και στην ανατροπή, στον έλεγχο και στην ελευθερία της πληροφορίας, στο δικαίωμα που έχουμε να μιλάμε ελεύθερα, να εκφράζουμε την άποψή μας ή κατά πόσον θα μας κατεβάζουν τα σχόλια μας, θα μας απειλούν για δυσφήμιση, για λίβελο, για οτιδήποτε. Και ίσως αυτό για την Κύπρο παίζει σημαντικό ρόλο, λόγω του ότι είχε εκλογές την Κυριακή, και έτσι τα αποτελέσματα μάλλον θα είναι αρκετά ανατρεπτικά και σοκαριστικά για πολύ κόσμο. Ίσως γίνει κάτι αντίστοιχο του ό,τι συνέβη στις ευρωεκλογές, που ήταν κάτι πρωτόγνωρο και αρκετά σοκαριστικό και ανατρεπτικό, ειδικά για τα δεδομένα της Κύπρου. Ας δούμε όμως ποιες ημερομηνίες ενεργοποιείται η Νέα Σελήνη και μετά θα δούμε εντάχει τις σημαντικότερες όψεις της εβδομάδας. Δεν θα τις δω όλες επειδή είναι πάρα πολλές. Θα δούμε και την επόμενη εβδομάδα. Να βάλω πίσω όμως το χάρτη της Νέας Σελήνης, γιατί είναι αυτός που θα ενεργοποιηθεί περισσότερο. Άρα, στις 17 Μαΐου είχαμε τον Χείρονα να κορυφώνει, να επανενεργοποιεί μάλλον τη σύνοδο Άρη Χείρονα, όψη που μιλά για τραυματισμούς, αιμορραγίες, αιματοχυσίες, bloodbath, πυροβολισμούς, μαχαιρώματα, πληγές ή και θεραπείες, αλλά όπως είπα και άλλες φορές, θεωρώ ότι αυτός ο συνδυασμός με τον Άρη στον Κρυό μιλά περισσότερο για τραυματισμούς παρά για θεραπείες. Μετά ο διελάβνοντας Ερμής κορύφωσε τη σύνοδο του με τον Ουρανό στις 1:24 το πρωί 18 Μαΐου. Ο ήλιος σε σύνοδο με τον Ερμή στο χάρτη της Νέας Σελήνης στις 19 Μαΐου και άλλες δύο όψεις αυτή τη μέρα. Άρα χθες, 19 Μαΐου, είχαμε και τον Ερμή να τετραγωνίζει τους δεσμούς Σελήνης σε αυτό το χάρτη, που σημαίνει ότι κάποιες μοιραίες ή καρμικές ή σημαντικές πληροφορίες στις οποίες θα πρέπει να δώσουμε σημασία. Ήλιος, σύνοδος Ερμής, ο προβολέας πέφτει πάνω στην πληροφορία. Άρα, αν μάθαμε οτιδήποτε χτες ή είχαμε κάποια επικοινωνία, πρέπει να δώσουμε σημασία, γιατί παίζει σημαντικό ρόλο και για το μέλλον. Τα τετράγωνα με τους δεσμούς πάντοτε μιλούν για κάποιες αλλαγές, τις οποίες όμως ίσως δεν θέλουμε. Στις 22 έχουμε δύο ενεργοποιήσεις, η Αφροδίτη σε τετράγωνο με τον Ποσειδώνα στο χάρτη της Νέας Σελήνης και τον ήλιο σε σύνοδο με τον Ουρανό. Άρα όλα αυτά που είπα τώρα ισχύουν, γιατί ενεργοποιείται ξανά ο Ουρανός. Έχουμε δύο ενεργοποιήσεις σε σύντομο χρονικό διάστημα και μετά στις 26 έχουμε 4 ενεργοποιήσεις, άρα 26 είναι σημαντική και πολύ ενεργή ημέρα, που πιθανότατα να φέρει κάποια έτσι σημαντικά γεγονότα. Έχουμε και την κορύφωση του Άρη με τον Πλούτονα, που συμβαίνει ταυτόχρονα και στον Ουρανό, αλλά επίσης ενεργοποιεί και αυτόν τον χάρτη. Και ο λόγος είναι ότι ο Πλούτονας, επειδή μόλις έχει γυρίσει ανάδρομος, δεν έχει μετακινηθεί, είναι πολύ κοντά στο ίδιο σημείο που βρίσκεται στο χάρτη της Νέας Σελήνης. Οπότε η όψη που κορυφώνεται στον Ουρανό ενεργοποιεί και το χάρτη. Και Άρης
τετράγωνο Πλούτονας είναι μια βίαιη πολεμική όψη. Θα εξηγήσω σε λίγο τι ακριβώς μπορούμε να περιμένουμε και ποιους επηρεάζει περισσότερο. Αλλά ταυτόχρονα έχουμε τον ήλιο σε τετράγωνο με τους δεσμούς, που σημαίνει ότι οι πληροφορίες που μάθαμε στις 19 με τον Ερμή σε τετράγωνο με τους δεσμούς ξανεπανέρχονται στο προσκήνιο, ή μαθαίνουμε νέες πληροφορίες ή κάποια νέα εξέλιξη υπάρχει, ή κάποιες πληροφορίες που αφορούν αποφάσεις αρχηγών κρατών ή κυβερνήσεων, να υπάρξει κάποια εξέλιξη στις 26. Και ακολουθεί η Αφροδίτη σε τετράγωνο με τον Κρόνο στο χάρτη της Νέας Σελήνης, που είναι όψη στέρησης, έλλειψης χαράς, οικονομικής πίεσης, οικονομικός ζόρι. Άρα όλος αυτός ο συνδυασμός πιθανότατα μιλάει για μια μοιραία απόφαση καρμική που θα πάρει κάποιος αρχηγός κράτους ή μια κυβέρνηση, που θα σχετίζεται όμως με βίαιες ενέργειες πολεμικές. Άρα εκεί ίσως δούμε κάποιο χτύπημα πάλι εναντίον του Ιράν ή το ξεκίνημα κάποιου νέου πολέμου ή πάντως κάτι που να σχετίζεται με πολεμικές ενέργειες. Άρα 18 και 19 έχουμε ξαφνικές σοκαριστικές ειδήσεις, αλλά και μοιραίες ειδήσεις που πρέπει να μάθουμε. Είναι σημαντικό, γι' αυτό θα έρθουν στην επιφάνεια, άρα πρέπει να δώσουμε σημασία. Στις 22 υπάρχει ευσυγκινησία, στεναχώρια, συμπόνια, οικονομικές απώλειες, δάκρυα, απογοήτευση, εξαπατήσεις, απιστίες, αλλά και ξαφνικές ρήξεις σε σχέσεις. Άρα η όψη επίσης μιλά και για ανθρωπιστική βοήθεια, άρα η βοήθεια προς πρόσφυγες, μετανάστες, γενικώς τους αντικειμένους στη ζωή. Άρα θα μπορούσε να σχετίζεται και με κάποιο κοσμικό γεγονός που να προκαλέσει την ανάγκη για παροχή ανθρωπιστικής βοήθειας λόγω τραυματισμών, λόγω προσφύγων, λόγω μετακινήσεως πληθυσμών, όλα αυτά, ή σε προσωπικό επίπεδο κάποιο ξαφνικό χωρισμό λόγω απιστίας, που θα βγει όμως στην επιφάνεια. Και ο λόγος είναι ότι υπάρχει έτσι το Άρης τετράγωνο Πλούτονας που φέρνει αυξημένο πάθος και την εστίαση ή την ένταση του να πρέπει να κάνουμε αυτό που νιώθουμε. Θεωρώ τις 26 ως εξαιρετικά σημαντικές και μοιραίες μέρες επίσης. Ο Άρης σε τετράγωνο με τον Πλούτονα στο χάρτη της Νέας Σελήνης και ο ήλιος σε τετράγωνο με τους δεσμούς, ξανεπαναλαμβάνω, σημαίνει αποφάσεις που πιθανόν πάρθουν στις 26 ή γεγονότα που θα προκύψουν, θα σχετίζονται και με τις 19 Μαΐου, αλλά περιέχουν και επικινδυνότητα, ρίσκο, θανάτους, ίσως μαζικούς, τρομοκρατικές επιθέσεις, γενικά βομβαρδισμούς, πυρκαγιές επίσης, μαζικές εξόδοι ψυχών, εγκλήματα πάθους. Άρα ακολουθεί και το τετράγωνο της Αφροδίτης Κρόνου που δείχνει στέρηση, ζόρι, πίεση, έλλειψη χαράς, κόπο, οικονομικές υποχρεώσεις, πίεση σε σχέση και συνεργασίες, προβλήματα που αφορούν διπλωματία, προσπάθειες για συμφωνία εκεχηρίας, προσπάθειες για καταπαύση πυρός, προσπάθειες για ειρήνευση. Λόγω του ότι είναι σε τετράγωνο με τον χρόνο, ίσως χρειαστεί περισσότερος κόπος και δουλειά για να καταλήξουν κάπου. Ας δούμε τις όψεις της εβδομάδας. Θα να βάλω το ημερολόγιο. Στις 22 έχουμε την Αφροδίτη σε τετράγωνο με τον Ποσειδώνα και τον ήλιο σε σύνοδο με τον ουρανό. Επίσης έχουμε και τον Ερμή σε εξάγωνο με τον Κρόνο. Στις 23 η Αφροδίτη σε τρίγωνο με τον βόρειο δεσμό, άρα εξάγωνο με τον νότιο. Στις 25 ο Άρης σε εξάγωνο με τον βόρειο δεσμό. Και είναι λογικό γιατί η Αφροδίτη με τον Άρη θα βρεθούν σε εξάγωνο, θα κορυφώσουν εξάγωνο μεταξύ τους. Επίσης στις 25 ο ήλιος σε εξάγωνο με τον Ποσειδώνα και τετράγωνο με τους δεσμούς Σελήνης, που σημαίνει ότι ο ήλιος είναι στην κορυφή ενός ταυτετραγώνου που αποτελείται από την αντίθεση των δεσμών σε τετράγωνο με τον ήλιο. Πάλι στις 25 ο Ερμής σε αντίθεση με τη μαύρη Λίλιθ, 26 Άρης τετράγωνο Πλούτονας, επίσης 26 ήλιος τρίγωνο Πλούτονας, και αυτός είναι ένας συνδυασμός που δείχνει ότι κάποιος αρχηγός κράτους, ήλιος,
θα είναι πολύ δικτατορικός, βάναυσος, βίαιος. Έχει το τρίγωνο με τον Πλούτονα, του δίνει την δύναμη να κάνει ό,τι θέλει ή να υπερεκτιμήσει τις δυνατότητες του ή να πάρει έτσι βιαστικές αποφάσεις, ήλιος στους διδύμους. Και επειδή ο Πλούτονας είναι και σε τετράγωνο με τον Άρη, είναι οικονομικός εμπορικός πόλεμος ή και πόλεμος επί εδάφους. Αφροδίτη τετράγωνο Κρόνος στις 29, το ζώδιο του Καρκίνου με τον Κρυό. Άρα πάλι οικονομικά σε τοπικό επίπεδο εθνικά, ίσως να ζοριστούν από κάποιες στρατιωτικές επιχειρήσεις ή πολέμους. Άρα μπορεί να δούμε και αύξηση στις τιμές της βενζίνης, των καυσίμων, της ενέργειας, ελλείψεις σε αποθέματα ενέργειας και όλα αυτά. Τα εξάγωνα και τα τρίγωνα δεν θα τα δω αναλυτικά. Για το τετράγωνο Αφροδίτης Ποσειδώνα και τη σύνοδο ήλιου ουρανού ήδη μίλησα. Θα αναφέρω όμως ποιοι επηρεάζονται και θα δω και λίγο περισσότερο το συνδυασμό ήλιος τετράγωνο δεσμής Σελήνης και το τετράγωνο Άρη Πλούτονα. Το τετράγωνο της Αφροδίτης με τον Κρόνο θα το δούμε στην επόμενη εκπομπή. Άρα, 25 Πέμπτου Δευτέρα, 8 και 7 λεπτά το βράδυ, ο ήλιος από τις 4 και 30 διδύμων σε τετράγωνο με το βόρειο δεσμό, με τους δεσμούς 4 και 30 Παρθένων Ιχθύων. Περίοδος επιρροής 24 με 26 Μαΐου και επηρεάζονται περισσότερο δίδυμοι Παρθένοι Τοξότες Ιχθύες, 3 με 6 μοίρες. Ημερομηνίες γενεθλίων 24 με 27 Μαΐου, 26 με 29 Αυγούστου, 25 με 28 Νοεμβρίου, 22 με 25 Φεβρουαρίου, συν πλην μία μέρα. Είναι το πρώτο τετράγωνο στο συνοδικό κύκλο ήλιου βορείου δεσμού που ξεκίνησε στις 27 Φεβρουαρίου, στις 9 μοίρες και 6 λεπτά Ιχθύων. Και 27 Φεβρουαρίου είχαμε και την κορύφωση του τετραγώνου Άρη Ουρανού. Ο Άρης βρισκόταν στο ζώδιο του Υδροχόου, ο Ουρανός στο ζώδιο του Ταύρου. Και ήταν η μέρα, βασικά η προηγούμενη, τις μέρες που ξεκίνησε η επίθεση της Αμερικής και Ισραήλ στο Ιράν. Άρα σημαίνει ότι αυτό το τετράγωνο είναι μια κρίσιμη καμπή, μια κρίσιμη χρονική στιγμή και στο συνοδικό κύκλο, αλλά και σε σχέση με αυτό το θέμα που ξεκίνησε ακριβώς στην Σύνοδο. Το γεγονός ότι ο ήλιος είναι σε τετράγωνο με τους δεσμούς, αλλά σε τρίγωνο με τον Πλούτονα, το θεωρώ επικίνδυνο, όπως εξήγησα, γιατί δίνει αυξημένη αιμονή με τον έλεγχο, με παιχνίδια εξουσίας, ειδικά επειδή ο ήλιος βρίσκεται σε ζώδιο παιχνιδιάρικο και ανώριμο. Και πρακτικά αυτό σημαίνει ότι η δίψα για εξουσία και έλεγχο, power, sex, money, Πλούτονας, Σκορπιός, ίσως υπερισχύει της λογικής δίδυμη. Και οι αποφάσεις αρχηγών κρατών θα έχουν επιπτώσεις και στο μέλλον, αφού είναι μοιραίες και για όλη την ανθρωπότητα ως σύνολο. Δεσμοί Σελήνης, Πλούτονας, Υδροχόος, ίσον ανθρωπότητα. Άρα μπορεί να υπάρξει κλιμάκωση προς το Ιράν. Για την πολεμική σύραξη που υπάρχει ήδη, η πολεμική σύγκρουση, να υπάρξει μια κλιμάκωση. Στο τέλος Φεβρουαρίου ξεκίνησε αυτός ο πόλεμος ή αυτή η σύγκρουση που οδήγησε στον πόλεμο. Ήδη από τον Ιανουάριο είχαμε το Ιράν να δηλώνει ότι είναι έτοιμο για πόλεμο, ενώ είπα συσσόρευαν στρατιωτικές δυνάμεις στην περιοχή και αυξήθηκε ο κίνδυνος επιθέσεων στη Μέση Ανατολή. Μέχρι τέλη Φεβρουαρίου έγιναν επιθέσεις, ξεκίνησε στην ουσία ο βομβαρδισμός του Ιράν, είχαμε εντάσεις στον Περσικό κόλπο, φόβους για κλείσιμο των στενών του Ορμούς, άρα και πίεση στις αγορές ενέργειας, αύξηση στην τιμή του πετρελαίου, πτώση των αγορών και του χρηματιστηρίου, οικονομική και ενεργειακή αναστάτωση. Άρχισαν να ανεβαίνουν οι τιμές ενέργειας, το πετρέλαιο, ξεκίνησαν να κυκλοφορούν φήμες ή φόβοι για παγκόσμια ύφεση, πίεση στις αγορές, αυξήθηκαν οι συζητήσεις για γεωπολιτικό ή γεωοικονομικό πόλεμο, για χρησιμοποίηση των ορυχτών του υπόγειου πλούτου ως αφορμή για κήρυξη πολέμου, τεχνολογία, νομίσματα, κλιματική φυσική ένταση, έντονες πυρκαγιές, καύσωνες και ακραία καιρικά φαινόμενα στο νότιο ημισφαίριο ή και στο νότιο, εντάξει, το αντίθετο όμως εκεί, πιο πολύ κρύο, βροχές, πλημμύρες. Άρα αυτός ο συνδυασμός μιλά για καρμικές αποφάσεις, για διλήμματα,
για πίεση, για κατεύθυνση, για σύγχυση, για μοιραίες εξελίξεις, για πίεση του εγώ. Είναι μια όψη που φέρνει την αίσθηση μιας καμπής, το ότι κάτι πρέπει να αποφασιστεί, κάτι πρέπει να αλλάξει. Νιώθουμε αυτή το urgency, ότι είναι επίγον να γίνει κάτι. Ο ήλιος στους διδύμους θέλει να κινηθεί, να μιλήσει, να μάθει, να επικοινωνήσει. Ο βόρειος δεσμός στους ιχθύες όμως δεν δίνει καθαρή κατεύθυνση, μπερδεύει, συγχύζει. Ο νότιος δεσμός στην Παρθένο σίγουρα μιλά για κλεισίματα παλαιών συστημάτων που δεν δουλεύουν πλέον. Άρα υπάρχει μια αίσθηση ότι κάτι αλλάζει, κάτι πρέπει να αλλάξει. Διλήμματα, λάθη σε αποφάσεις, παρεξηγήσεις, γιατί είναι τετράγωνο, συναντήσεις ή ειδήσεις με καρμικό χαρακτήρα ή με καρμικό νόημα. Οι δεσμοί της σελήνης πάντα ενεργοποιούν γεγονότα που δεν είναι τυχαία και μπορεί να υπάρξουν εξελίξεις που αλλάζουν την πορεία μιας κατάστασης ή που αναγκάζουν κάποιους να πάρουν θέση. Και ο ήλιος εδώ δείχνει και σύγκρουση μεταξύ λογικής και διαίσθησης, μεταξύ ακριβής πληροφορίας, fact δηλαδή, και προπαγάνδας, αλήθειας και σύγχυσης. Άρα, πιθανές σημαντικές δηλώσεις, διπλωματικά διλήμματα ή πληροφορίες που μπορεί να αλλάξουν τη ροή των γεγονότων είναι πολύ πιθανές αυτές τις μέρες, γιατί είναι περίοδος με έντονη σύγχυση, προπαγάνδα ή δυσκολία στο να ξεχωρίσει κανείς τι είναι αληθινό. Την ίδια μέρα, 8 και 11 λεπτά το βράδυ, έχουμε τον Ερμή από τις 17 και 28 διδύμων σε αντίθεση με τη Λίλιθ στις 17 και 28 τοξότη. Δεν είναι όψη που συνήθως αναφέρνω οι όψεις με τη Λίλιθ, αλλά η Κύπρος έχει οροσκόπο στις 16 διδύμων, άρα αυτή η όψη την επηρεάζει ακριβώς. Όπως επίσης και τον Τραμ επηρεάζει που έχει πολλούς πλανήτες στους διδύμους. Η Αμερική έχει οροσκόπο στις 13 τοξότη, άρα σε κοσμικό επίπεδο επηρεάζει χώρες σημαντικές και έτσι την αναφέρνω. Θα αναφέρω και ποιους επηρεάζει σε προσωπικό επίπεδο. Η περίοδος επιρροής είναι 24 με 26 Μαΐου. Επηρεάζει δίδυμους, τοξότες, παρθένους, ιχθύες 15 με 19 μοίρες, δηλαδή τους γεννημένους 5 με 9 Ιουνίου, 6 με 10 Δεκεμβρίου, 7 με 11 Σεπτεμβρίου, 4 με 8 Μαρτίου, συν πλην μία μέρα. Και είναι ενέργεια που μιλά για σκάνδαλα, για προκλητικά λόγια, για αποκαλύψεις, για χειραγώγηση, χειριστικότητα, λεκτικές επιθέσεις, γενικά συζητήσεις για θέματα που θεωρούνται ταμπού και που δεν τα συζητούμε εύκολα. Άρα μπορεί αυτή η όψη να βγάλει κάποιο σκοτεινό ή προκλητικό λόγο, να ακούσουμε από κάποιους. Λίλιθ στον τοξότη. Ο τοξότης είναι ζώδιο της αλήθειας και λέει τα πράγματα έτσι αρκετά ομά. Δεν θα τα κάνει sugarcoat. Θα τα πει όπως είναι. Άρα αυτός ο συνδυασμός Ερμή αντίθετη Λίλιθ, Ερμής αντίθεση Λίλιθ, μπορεί να μιλάει για ακραίες απόψεις, για φανατισμό, για ιδεολογικές συγκρούσεις. Πάντα οι αντιθέσεις μιλούν για συγκρούσεις που προέρχονται από άλλα άτομα ή από εξωγενείς παράγοντες. Το τοξότης είναι η ιδεολογία, η φιλοσοφία, είναι η αλήθεια επίσης. Αλήθειες που κάποιοι δεν θέλουν να ακουστούν και θα προσπαθήσουν να τις κρύψουν ή να τις καλύψουν, λέγοντας ότι είναι fake news ή ψέματα ή κάτι άλλο από αυτό που είναι στην πραγματικότητα. Άρα αφορά σκάνδαλα ή αποκαλύψεις, προκλητικές δηλώσεις, λεκτικές συγκρούσεις, θέματα που προκαλούν διχασμό, χειραγώγηση μέσω των μέσων κοινωνικής δικτύωσης, μέσω των μέσων μαζικής ενημέρωσης, μέσω της πληροφορίας γενικότερα. Ο Ερμής στους διδύμους διαδίδει την πληροφορία πολύ γρήγορα, η Λίλιθ όμως βγάζει το απαγορευμένο, το ακραίο ή αυτό που κάποιοι προσπαθούν να κρύψουν. Άρα υπάρχουν αποκαλύψεις που όμως προέρχονται από άλλες καταστάσεις ή από άλλα άτομα. Και στους διδύμους μπορεί να είναι μικρές ομάδες ανθρώπων, μπορεί να είναι τηλεοπτική σταθμή, ραδιοφωνική σταθμή ή κάποια ιστοσελίδα, παραδείγματος χάρη το X ή το πρώην Twitter δηλαδή, που ασχολείται με ειδήσεις, ή κάποια groups στο Viber ή Telegram, τέτοια πράγματα. Μπορεί να υπάρξουν πιθανές διαρροές δεδομένων, σκάνδαλα, ακραίες δηλώσεις ή προβοκατόρικα θέματα στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, θέματα που προκαλούν διχασμό ή αντιδράσεις στον κόσμο, διχασμένες απόψεις.
Οπότε υπάρχει μια μεγάλη πόλωση και λεκτικές εκρήξεις. Την επόμενη μέρα, 26 Πέμπτου, 7 και 2 λεπτά το πρωί, ο Άρης από τις 5 και 25 Ταύρου σε τετράγωνο με τον Πλούτονα, στις 5 και 25 Υδροχόου, ο Πλούτονας ανάδρομος, πρακτικά σε στάση όμως, γιατί πολύ αργός. Η περίοδος επιρροής είναι από 24 μέχρι 28 Μαΐου, οπότε βλέπουμε ότι όλα αυτά που έχω ήδη πει λειτουργούν ταυτόχρονα. Επηρεάζονται Ταύροι, Λέοντες, Σκορπιοί, Υδροχόοι, 3 με 7 μοίρες, γεννημένοι 23 με 27 Απριλίου, 26 με 30 Ιουλίου, 26 με 30 Οκτωβρίου, 23 με 27 Ιανουαρίου, συν πλην μία μέρα. Και αυτό είναι το πρώτο τετράγωνο στο συνοδικό κύκλο Άρη Πλούτονα που ξεκίνησε στις 28 Ιανουαρίου 2026, που και σε αυτήν την περίπτωση σημαίνει ότι είναι μια κρίσιμη καμπή ή μια κρίσιμη χρονική στιγμή για τα θέματα που αφορά ο συνοδικός αυτός κύκλος. Και Άρης Πλούτονας είναι πολεμικός και βίαιος συνδυασμός, όπως είπα. Άρα συνδέεται με τη γεγονότα που ξεκίνησαν κοντά στις 28 Ιανουαρίου το 2026 και εκεί μιλούσε η ενέργεια για σημαντικές καταρρεύσεις, για κρίσεις, για σοκ. Είναι διετής ο συνοδικός κύκλος του Άρη με τους άλλους πλανήτες, γιατί ο Άρης θέλει 2 χρόνια για να ολοκληρώσει το πέρασμα του από όλα τα ζώδια στο ζωδιακό. Και στις 28 Ιανουαρίου έγιναν διαδοχικές καταρρεύσεις ορυχείων στο Κόγκο με 600 νεκρούς. Είχαμε μια σημαντική καταιγίδα, αντικριστίν, που προκάλεσε τεράστια καταστροφή στην Πορτογαλία και στην Ισπανία, με οικονομικό κόστος δισεκατομμύρια, νεκρούς, αλλά και είχε πολλούς τραυματίες, χιλιάδες. Τεράστια χειμερινή καταιγίδα στη Βόρεια Αμερική, 23 με 27 Ιανουαρίου, με 170 και νεκρούς, μαζικά blackouts, παράλυση των μεταφορών, της τροφοδοτικής και εφοδιαστικής αλυσίδας, ακραία καιρικά φαινόμενα γενικότερα, μεγάλες πλημμύρες στην Αφρική και έντονα κλιματικά φαινόμενα σε πολλές χώρες, αλλά και μεγάλες γεωπολιτικές εντάσεις. Κλιμάκωση στο Πακιστάν, στην ένταση μεταξύ Πακιστάν και Αφγανιστάν με πάνω από 200 νεκρούς, νέα σύγκρουση στην Αιθιοπία, εντάσεις γύρω από τη Γρυλανδία, θέματα που αφορούσαν την ενέργεια, τα ορυκτά και γενικότερα την αρκτική γεωπολιτική. Άρχισαν να εντείνονται συζητήσεις για την τεχνητή νοημοσύνη, Πλούτονα στον Υδροχό, ηλεκτρονικό πόλεμο, υβριδικό πόλεμο, ασύμμετρες απειλές, θέματα που αφορούν τα semiconductors, τα microchips, υπόγεια καλώδια μεταφοράς ηλεκτρισμού, έλεγχων πόρων και ορυκτών, θέματα πληροφορίας και διαρροές. Και στις 30 Ιανουαρίου δημοσιοποιήθηκαν εκατομμύρια σελίδες των Epstein Files, προκαλώντας τεράστια διεθνή αναστάτωση. Άρα αυτό ήταν το σκάνδαλο που ξέσπασε εκεί, διαρροές πληροφοριών. Και υπήρξαν επίσης αναφορές για διακοπή του ίντερνετ και για ψηφιακό έλεγχο, η κυβερνοεπίθεση στην τηλεόραση του Ιράν. Άρα το γενικό συμπέρασμα είναι ότι και οι δύο περιόδοι έχουν κοινά θέματα που φέρνουν αναστάτωση, καταρρεύσεις, πολεμική κλιμάκωση, θέματα τεχνολογίας και πληροφορίας, ενεργειακή πίεση, κλιματικά θέματα, ακραία καιρικά φαινόμενα ή φυσικά φαινόμενα, μαζική σύγχυση και προπαγάνδα, γεωπολιτική αστάθεια. Άρα θα μπορούσαμε να δούμε βία, τρομοκρατικές επιθέσεις, εκτελέσεις, δολοφονίες, μαφιόζικα χτυπήματα, εκρήξεις, πυρκαγιές, συγκρούσεις, βίαιες διαμάχες, πίεση, ατυχήματα, πολύ νεκρά ατυχήματα, πολεμική ένταση, μαζικές εξόδους ψυχών, παιχνίδια εξουσίας και μάχη για την εξουσία, κάψιμο γης, Άρης στον Ταύρο. Και πολλά άλλα που τα έχω ήδη πει και προηγουμένως και σε προηγούμενες εκπομπές. Εδώ να θυμίσω ότι οι φωνικές πυροθύελλες που έγιναν στο Λος Άντζελες συνέβησαν στις 5 Ιανουαρίου το 2025, με τον Άρη όμως να βρίσκεται στο Λέοντα και σε αντίθεση με τον Πλούτονα στον Υδροχό. Και τώρα έχουμε τον Άρη, μόλις έχει περάσει στο ζώδιο του Ταύρου και πλησιάζει να κορυφώσει τετράγωνο με τον Πλούτονα, ζώδιο στο οποίο είναι σε αδυναμία και ζώδιο που αφορά τη γη, καλλιέργειες, σπίτια,
περιουσίες, την ασφάλεια και σταθερότητα γενικότερα. Και χθες ξέσπασαν μεγάλης έκτασης πυρκαγιές και πάλι στο Λος Άντζελες. Και θα δείξω και το χαρτί της αστροχαρτογραφίας για να δείτε ότι η Νέα Σελήνη περνούσε μέσα από το Λος Άντζελες. Που σημαίνει ότι η αστροχαρτογραφία μας δείχνει με ακρίβεια τα σημεία που επηρεάζονται. Τώρα να βρούμε και το χάρτη. Ναι. Να, το Λος Άντζελες εδώ, περνά μέσα η Νέα Σελήνη, σύνοδο Ερμή, σύνοδο Ουρανό και συναντά και τον βόρειο δεσμό. Επίσης είχαμε και τρομοκρατική επίθεση στο Σαν Διέγκο, που κάπου εδώ είναι το Σαν Διέγκο. Άρα επηρεάζει πάρα πολύ. Στον Ινδικό ωκεανό είχαμε διάφορα πράγματα. Η Νέα Σελήνη επηρεάζει και το Ιράν, Αφγανιστάν, Πακιστάν. Βόρειος δεσμός περνά μέσα και από την Ινδία. Και μέσα από την Κύπρο περνά Χείρονας Άρης, νομίζω. Ναι, Χείρονας Άρης. Περνούν πολύ κοντά μέσα από την Κύπρο. Αλλά εντάξει, δεν θα δω τώρα την αστροχαρτογραφία. Απλά έβαλα το χάρτη να τον βλέπετε εσείς. Αυτές οι γραμμές που περνούν μέσα από το Λος Άντζελες δείχνουν ότι είναι μια από τις πιο επικίνδυνες περιοχές, γιατί αυτή η ενέργεια, το τετραγώνου Άρη Πλούτονα, είναι μια από τις πιο σκληρές και επικίνδυνες όψεις όλου του μήνα. Και ο Άρης στον Ταύρο συγκρούεται με τον Πλούτονα στον Υδροχό και βγάζει τεράστια συσσωρευμένη πίεση. Είναι όπως την pressure cooker, συσσωρεύεται πίεση και στο τέλος κάνει έκρηξη. Άρα φέρνει βίες αντιδράσεις, ξεσπάσματα θυμού, μάχες εξουσίας, ατυχήματα και τραυματισμούς, δολοφονίες, εκτελέσεις, μαζικές εξόδοι ψυχών, ακραίες συγκρούσεις. Ο Ταύρος σχετίζεται με την οικονομία, με τα τρόφιμα, με το χρήμα, με τη γη, με την ασφάλεια. Ο Υδροχός με την τεχνολογία, με τα δίκτυα, με τις μάζες, με τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, με την τεχνητή νοημοσύνη, με την επιστήμη γενικότερα, τον κυβερνοχώρο. Άρα μπορούμε να δούμε και οικονομική αναστάτωση και κυβερνοεπιθέσεις, πολεμική κλιμάκωση, μαζικές αντιδράσεις, θέματα με δίκτυα ή τεχνολογία. Άρα η όψη αυτή έχει πολύ εκρηκτική ενέργεια και θέλει προσοχή σε βίες αντιδράσεις ή κινήσεις που γίνονται κάτω από τεράστια πίεση. Την ίδια μέρα, 26 Πέμπτου, Τρίτη, 18 και 52, ο ήλιος από τους διδύμους 0525 σε τρίγωνο με τον Πλούτονα στον Υδροχό, ο Πλούτονας ανάδρομος, περίοδος επιρροής 25 με 27 Μαΐου, επηρεάζονται δίδυμοι, Ζυγή, Υδροχό, Ικροί, Λέοντες, Τοξότες, 3 με 7 μοίρες. Ημερομηνίες γενεθλίων 24 με 28 Μαΐου, 27 Σεπτεμβρίου με 1 Οκτωβρίου, 24 με 28 Ιανουαρίου, 24 με 28 Μαρτίου, 27 με 31 Ιουλίου, 26 με 30 Νοεμβρίου, συν πλην μία μέρα. Όψη που μιλά για αποκαλύψεις, για δύναμη, για αιμονή, για ένταση, για στρατηγική, για έλεγχο. Μεγάλη ανάγκη να έχουμε τον έλεγχο, να χειραγωγήσουμε, να νιώθουμε, να έχουμε τη δύναμη, να εξασκούμε τη δύναμη που έχουμε. Masters of the game, παρασκήνιο, έρευνα. Άρα μετά την ένταση του Άρη Πλούτονα, αυτή η όψη δείχνει ότι κάποιοι προσπαθούν να πάρουν τον έλεγχο της κατάστασης και να διαχειριστούν την κρίση στρατηγικά. Άρα πάλι μπορούμε να αναμένουμε σημαντικές αποκαλύψεις, παρασκηνιακές κινήσεις, δυνατές ή έντονες συζητήσεις, ακραίες συζητήσεις, φανατισμό, προπαγάνδα, έρευνες ή σκάνδαλα, προσπάθεια ελέγχου της πληροφορίας. Και ο Πλούτονας στον Υδροχό συνδέεται πάρα πολύ με την τεχνολογία, με τα δίκτυα, με τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, τεχνητή νοημοσύνη, φέρνει μαζική επιρροή με την ανθρωπότητα ως σύνολο και η δύναμη έρχεται μέσα από την πληροφορία. Η πληροφορία είναι δύναμη. Άρα σε σχέση με την επικαιρότητα θα μπορούσαμε να δούμε πιθανές αποκαλύψεις, διαρροές πάλι, στρατηγικές κινήσεις που γίνονται πίσω από τις κάμερες,
Μπορεί να υπάρξει προσπάθεια ελέγχου της ιστορίας, του αφηγήματος ή της πληροφορίας μετά από μια περίοδο ή μετά από ένα γεγονός που φέρνει ένταση και χάος. Έχουμε φτάσει στο τέλος της εκπομπής. Πρωτού σας αποχαιρετήσω, να υπενθυμίσω ότι μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μου είτε για συνεδρία, είτε για διαδικτυακά μαθήματα. Μπορούν να γίνουν είτε ατομικά ή ομαδικά, μέσω email στο bianca@biancastars.com, μέσω Facebook Messenger ή μέσω της ιστοσελίδας μου biancastars.com. Καλό βράδυ σε όλους!